Είναι τύπος λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ο οποίος βρίσκεται στα τελευταία του, μεγάλος ηλικία. Ο άνθρωπος την έζησε τη ζωή του, αλλά έφτασε στα τελευταία του φυσιολογικά, χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Ναι, η ζωή έκανε τον κύκλο. Και είναι ουσιαστικά στο κρεβάτι και είναι πραγματικά. Σήμερα τη βγάζει, αύριο τη βγάζει, το νιώθουν όλοι οι συγγενείς, όλοι προετοιμάζονται, έχουν αρχίσει να προετοιμάζονται. Εκεί που είναι μόνος του στο κρεβάτι, του έρχεται έντονα μυρωδιά από σοκολατένια, μπισκότα, φούρνου, ξέρεις τώρα φρέσκα. Σκέφτεται, λέει, λέει η γυναίκα μου, λέει, κοίτα να δεις, λίγο πριν αφήσω τον μάταιο του το κόσμο, μπήκε στον κόπο να μου ετοιμάσει τα μπισκοτάκια που ξέρει πόσο πολύ μου τα αγαπάω. Δεν θα τη φωνάξω, λέει, θα το εκτιμήσω. Και μαζεύει τις τελευταίες δυνάμεις που έχει ο τιμοθάνατος άνθρωπος. Σηκώνεται με μπαστούνια, ξέρεις, όλα τα βοηθήματα. Τέλος πάντων, φτάνει μέχρι την κουζίνα. Βλέπει τα μπισκότα επάνω στο τραπέζι της κουζίνας, έτοιμα στρωμένα να τον περιμένουν. Που πλησιάζει μέχρι εκεί, πάει, απλώνει το χέρι να πάρει ένα μπισκότο. Το χτυπάει το χέρι η γυναίκα του. Άστα αυτά κάτω. Είναι για την κηδεία. Ελεηνό. Ωραίο. Όπως λέει και ένας φίλος,